Γεια σας, ονομάζομαι Κώστας Λαβάς. Είμαι ψηφιακός δημιουργός στο Facebook σχετικά με το άθλημα του baseball. Μέσω αυτού του reel θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι από σήμερα και ανατακτά χρονικά διαστήματα θα ανεβάζω κάποια βίντεο πάνω σχετικά με το άθλημα του baseball. Από παλιότερες αναρτήσεις τις οποίες είχα σε μια ιστοσελίδα την οποία είχα κάνει μέσω Wix, αλλά δυστυχώς δεν είχε κάποιο αποτέλεσμα τότε για άλλους λόγους. Άρχισε και την επαγγελματική μου σταδιοδρομία, οπότε δεν είχα και τον απαιτούμενο χρόνο για να αφιερωθώ σε αυτό. Τώρα που το επάγγελμά μου έχει μπει σε μια σταθερή τροχιά, φιλοδοξώ ότι αυτά τα reels, αυτά τα σύντομα βιντεάκια, αλλά όχι πάντα σύντομα, θα είναι αποδοτικά, θα είναι ενημερωτικά. Έχουν ως στόχο να ενημερωθείτε λίγο σχετικά με το άθλημα, να δείτε πώς παίζετε, να δείτε κάποιες τεχνικές οι οποίες θα σας βοηθήσουν να καταλάβετε κάποια πράγματα και να τα κατανοήσετε επαρκώς. Θα είμαι πάντα στη διάθεσή σας προκειμένου να λύνω απορίες και θεωρώ πως τα καλύτερα έρχονται. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξη σας έως τώρα και είμαι στη διάθεσή σας για ό,τι θέλετε, να με ρωτήσετε ό,τι θέλετε, είτε μέσω Facebook, είτε μέσω και LinkedIn όσοι έχετε. Το email μου θα σας το δώσω σε ένα από τα βιντεάκια στο οποίο θα αναρτήσω, προκειμένου όσοι έχετε απορίες να μου στέλνετε ερωτήσεις. Δεν θα δεχτώ οποιαδήποτε άλλη Δεν θα δεχτώ οποιοδήποτε άλλο email πέρα από απορίες σχετικά με το άθλημα, έτσι να εξηγούμαστε. Όλα τα email τα οποία θα είναι άσχετα με αυτό θα διαγράφονται, δεν θα απαντούνται καν. Και είμαι στη διάθεσή σας για ό,τι άλλο χρειαστείτε. Σας ευχαριστώ πολύ.